έξω. Απλοί άνθρωποι, πολίτες κάθε ηλικίας, από μικρά παιδιά και εφήβους που ανακαλύπτουν το μαγικό κόσμο που συνθέτει η λέξη Παναθηναϊκός, μέχρι ηλικιωμένους που έχουν φάει με το κουτάλι χαρές και λύπες δίπλα στην αγαπημένη τους ομάδα, άνδρες και γυναίκες, ήταν όλοι εκεί. Καθώς το ποτάμι των ανθρώπων συνέρεε προς το πεδίο του Άρεως, κανείς δεν μπορούσε να διανοηθεί πως χωρίς καμία απολύτως συνεννόηση θα έφτανε να βρίσκονται στο κέντρο της Αθήνας, μέρα μεσημέρι Κυριακής, περισσότεροι από 30.000 Παναθηναϊκοί για να διαδηλώσουν. Ένας αριθμός τρομακτικός, ειδικότερα αν αναλογιστεί κανείς πως στα παιχνίδια της ποδοσφαιρικής ομάδας ο μέσος όρος δεν ξεπερνούσε τους 5.000 θεατές. Και ακόμα λιγότεροι στον αγώνα της ίδιας ημέρας με τον Άρη. Γύρισαν την πλάτη εκείνο το απόγευμα όχι στην ομάδα που λατρεύουν, αλλά στην δικτατορική στάση της διοίκησης που αντιμετώπιζε τον Παναθηναϊκό ως ένα μαγαζάκι ή αυτοκινητάκι, όπως εύστοχα έγραφε και ένα πανό. Η καρό σημαία του τερματισμού όμως δεν άφηνε περιθώρια για επιπλέον προσβολή της νοημοσύνης των φιλάθλων και έλλειψη σεβασμού απέναντι στο πιο ιστορικό σωματείο της χώρας. Ο ιδρυτής του συλλόγου Γιώργος Καλαφάτης, που οραματίστηκε ένα Παναθηναϊκό πρωταθλητή σε όλα τα σπορ, θα ένιωθε περήφανος βλέποντας αυτό το πράσινο κύμα να απλώνεται σε ολόκληρη τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας για να διαδηλώσει ειρηνικά. Ανάμεσα στο αμέτρητο πλήθος ανθρώπων που άρχισε να συγκεντρώνεται, βρέθηκαν και παλιές δόξες του Τριφυλιού. Παίκτες που έγραψαν τη δική τους ιστορία στον Παναθηναϊκό. Τίμησαν και μάτωσαν την πράσινη φανέλα. Ήταν εκεί ο περίφημος Ζαχαρίας Πιτιχούτης, ο οποίος το 1964 έκανε το γύρο του Θριάβου κρατώντας τη σημαία του Παναθηναϊκού μέσα στο Καραϊσκάκι. Μια φωτογραφία που αποτελεί κόσμημα για το Πράσινο Μουσείο και μεταλαμπάδευση Παναθηναϊκού ιδεώδος για τις επόμενες γενιές. Ήταν εκεί ο Φραγκίσκο Σούρπης, ο σέντερμπακ που εξαφάνιζε τους αντιπάλους επιθετικούς το 1971 στο δρόμο για το Wembley. Εκείνος που έγραψε τους στίχους ενός τραγουδιού που ακούγεται ακόμα και στις μέρες μας, αναπολώντας τις ανεπανάληπτες στιγμές στον δρόμο για τον τελικό του κυπέλλου πρωταθλητριών. Ήταν και ο Τάκης Λουκανίδης, ένας από τους μεγαλύτερους ποδοσφαιριστές που ανέδειξε ο σύλλογος, αλλά και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Και οι τρεις κατάφεραν να μιλήσουν στην καρδιά του κόσμου. Μα δεν ήταν η μόνη. Παλιά, ιδρυτικά στελέχη της θύρας 13 αναφέρθηκαν στην τότε διαμορφωθήσα κατάσταση ζητώντας άμεσα αλλαγή. Μπορώ να υποφέρω άλλο αυτή την ξεφτύλα. Τίποτα άλλο. Αυτό θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει να δει τον Παναθηναϊκό μεγάλο. Δεν πάμε ούτε για βία, ούτε να κάνουμε πόλεμο στο Βαρδινογιάννη, ούτε σε κανέναν. Να κάτσουν να τα βρούνε. Ο Παναθηναϊκός ανήκει στον κόσμο. Το επιτέλους πρέπει να το καταλάβουν. Δεν είναι ιδιοκτησία κανενός. Πρέπει να το καταλάβουν αυτό το πράγμα.
71 μου χρόνια είμαι θεατής και ακροατής. Αδειάσανε τα γήπεδα, το βλέπετε όλοι. Φύγαν οι καλύτεροι ποδοσφαιριστές. Μεταγραφές δεν κάνουμε, φιλάθλους δεν έχουμε. Πρέπει να ανεβεί μια διοίκηση που αγαπάει τον Παναθηναϊκό, που τον θέλει τον Παναθηναϊκό, που έχει πράσινο παλμό. Η διοίκηση αυτή που θέλει να βοηθήσει, νομίζω πλέον έχει όνομα. Την ακούσαμε, αδερφή Γιαννακόπουλη Βιενόπουλος. Αν θέλει ο Τζίκερ, ας συνεργαστεί μαζί τους. Το σύνθημα «Φύγε από την ΠΑΕ γιατί δεν πάει άλλο» σκέπαζε πια ολόκληρη την Αθήνα. Το ραντεβού μπορεί να είχε προγραμματιστεί για τις 4 το μεσημέρι, όμως ο κόσμος συνέχιζε να εισδραίει από παντού, προκαλώντας κυκλοφοριακό κομφούζιο. Στην Εθνική Οδό, ο δρόμος ήταν μπλοκαρισμένος από τα λεωφορεία, που μετέφεραν κόσμο για το συλλαλητήριο. Στο στρατόπεδο της διοίκησης επικρατούσε ανησυχία. Οι διαρκείς τηλεφωνικές ερωτήσεις προς τους αξιωματικούς για το μέγεθος της συγκέντρωσης έδιναν και έπαιρναν. Και όταν πια το πλήθος δεν μαζευόταν και δεν μπορούσε να αποτελέσει παρά μόνο αντικείμενο θαυμασμού, μπήκαν μπροστά οι χουντίνοι της ενημέρωσης. Οι μάγοι που μπορούν να μετατρέπουν τους 30 και πλέον χιλιάδες σε 8 μεταβίας, καθώς και πολλοί άλλοι που αγνόησαν επιδεικτικά τη μεγαλύτερη συγκέντρωση που πραγματοποιήθηκε ποτέ από αθλητικό σωματείο της χώρας. Άλλο ένα ρεκόρ που κρατάει πλέον σφιχτά στα χέρια του ο κόσμος του Παναθηναϊκού. «Τζίγκερ, είσαι σπίτι? Ετοιμάσου για Χαβάη», έλεγε ένα από τα πιο εμπνευσμένα πανό. Το απόγευμα της 13ης Απριλίου δόθηκαν ορισμένες σκληρές απαντήσεις, όχι μόνο με τον παλμό και τον όγκο του συλλαλητηρίου, αλλά και με την ειρηνική διάθεση με την οποία πραγματοποιήθηκε. Ποιος μπορεί να ξεχάσει πως μέσα στην εβδομάδα που προηγήθηκε της συγκέντρωσης, οι μηχανισμοί της διοίκησης επιχείρησαν να πλήξουν την νομιμότητα του συλλαλητηρίου, δήθεν φοβούμενοι πιθανά επεισόδια, αλλά με αληθινό απότερο στόχο την αναβολή του. Η ΠΑΕ Παναθηναϊκός ζήτησε επίσημα παρέμβαση από τον εισαγγελέα, ωστόσο ο τρόπος αντίδρασης των φιλάθλων του Παναθηναϊκού ήταν τόσο υποδειγματικός που στο τέλος της ημέρας άφησε με ανοιχτό το στόμα ακόμα και την ηγεσία της αστυνομίας. Η οργή μπορεί να ξεχύλιζε, αλλά ο φίλαθλος του Παναθηναϊκού στάθηκε στο ύψος του. Χωρίς να συμβεί το παραμικρό έκτροπο, διαδήλωσε την αντίθεσή του και έστειλε ένα ηχηρό μήνυμα σε όσους κυνηγούσαν φαντάσματα. Από τις 3:30 το μεσημέρι, μισή ώρα δηλαδή πριν την προγραμματισμένη ώρα συγκέντρωσης, είχε δημιουργηθεί το αδιαχώρητο και στα 2 ρεύματα της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Τα συνθήματα δίνουν και παίρνουν, καπνογόνα ανάβουν. Ο κόσμος τραγουδάει τον ύμνο του Παναθηναϊκού και μετατρέπει το πεδίο του Άρεως σε θύρα 13. Αντιπροσωπείες οπαδών από όλον τον κόσμο δίνουν βροντερό παρόν. Παναθηναϊκοί από Αγγλία, Βέλγιο, Γερμανία, Αμερική, Ιταλία και Ρουμανία φτάνουν στην Αθήνα μόνο και μόνο για να είναι εκεί. Αλλά και η καταπράσινη επαρχία δίνει ένα ακόμα ρεσιτάλ με πανό από κάθε γωνιά της Ελλάδας. Θεσσαλονίκη, Ηράκλειο, Χανιά, Ρέθυμνο, Σιτία, Πάτρα, Πύργος, Καλαμάτα, Αμαλιάδα, Κιάτο, Χαλκίδα, Δράμα, Τρίκαλα, Καλαμπάκα, Λάρισα, Βόλος, Καρδίτσα, Αγρίνιο, Σέρες, Αλεξανδρούπολη, Κομοτηνή, Ορεστιάδα, Καβάλα, Κέρκυρα, Γιάννενα, Άρτα, Ναύπακτος, Χίος, Θήβα, Τζουμέρκα είναι μερικές από τις περιοχές που κάνουν την εμφάνισή τους και γεμίζουν με περηφάνεια και τους Αθηναίους, που βλέπουν ομοειδεάτες τους από όλες τις πλευρές να γίνονται ένα για να φωνάξουν υπέρ ενός ελεύθερου Παναθηναϊκού.